Η άλωση της Τρίας ήταν πια γεγονός. Ο Αγαμέμνονας ξέρει πως η Κλαιτεμνίστρα και οι Μικήνες ολόκληρες περιμένουν με αγωνία να μάθουν. Τους χωρίζουν 550 χιλιόμετρα. Μα εκείνος δεν αργεί. Το μήνυμα φτάνει από την Τρία στις Μικήνες μέσα σε μια μονάχα νύχτα. Μα μήτε καράβι, μήτε μαντατοφόρος το πήγαν. Ποιος άραγε τόσο γοργός μαντατοφόρος έφερε τούτο το μήνυμα? Αναρωτιέται ο χορός στην τραγωδία του Αισχύλου Αγαμέμνο. Και η Κλαιτεμνίστρα απαντά: ο ύφεστος ο λαμπρός, στέλνοντας φέγγος απ' την Ήδη, συναλλάσσοντας οι φλόγες, την έτοιμη φωτιά, μια με την άλλη, τη φτάσαν ως εδώ. Αλήθεια σας λέω, τούτο το ξάστερο το μήνυμα, ο άντρας μου απ' την Τρία έχει στείλει. Και τώρα θα αναρωτιέστε, πώς έφτασε αυτό το μήνυμα? Έφτασε με ένα σύστημα αναμένων πυρσών, τις φρικτορίες, με ένα σύστημα τηλεπικοινωνιακό που οι αρχαίοι Έλληνες είχαν επινοήσει. Φρικτορίες, από τη λέξη φρικτός, που σημαίνει πυρσός, και από τη λέξη ουρός, που σημαίνει φρουρός. Και ακούστε πώς γινόταν. Διάλεγαν από όλους τους λόφους τις πιο κατάλληλες κορφές και έχτιζαν εκεί πάνω μικρούς πύργους. Τη νύχτα με αναμένες φωτιές, την ημέρα με καπνούς, έστελναν τα προσυμφωνημένα μηνύματα μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Φρικτορίες. Αργότερα, ο ηλεκτρισμός βέβαια άνοιξε καινούριους δρόμους. Όμως, τι τα θέλετε, οι φρικτορίες των αρχαίων Ελλήνων είναι οι πρόγονοι του τηλέγραφου ή των σημάτων Μόρς ή των SMS. Εκείνα τα χρόνια όμως που οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν τη φωτιά για να στέλνουν μέσα σε ελάχιστο χρόνο τα μηνύματά τους, εκείνα τα χρόνια ζούσαν κοντά στη φύση, σε απόλυτη αρμονία μαζί της. Ήξεραν να κοιτάνε ολόγυρά τους τις αστραπές, τις βροντές, τα φυσικά φαινόμενα, τις φάσεις της σελήνης, τις διαδρομές του ήλιου. Και όλα τούτα τα θαυμαστά που γίνονταν, τους γέμιζαν όχι μονάχα θαυμασμό, αλλά και φόβο. Γι' αυτό έμαθαν να τα παρατηρούν και να τα σέβονται. Συμβουλεύονταν τον ουρανό όταν ήθελαν να πάνε ταξίδια με τα καράβια τους και ήξεραν πως όταν οι πλοιάδες θα εμφανιστούν ήταν ο ερχομός της άνοιξης και άρχιζαν οι πλώες στα ταξίδια. Ήξεραν πως όταν οι άδες φανερωθούν στον ουρανό, τότε μόνο μπορούσαν να αρχίσουν να σπέρνουν, γιατί θα άρχιζαν οι βροχές. Κοίταζαν ολόγυρά τους και όλα, οι άνεμοι, οι αστραπές, τα ουράνια τόξα, όλα ήταν συμβουλάτορες ναυτικών και στεριανών. Έλεγαν λοιπόν πως μπορούσαν να προβλέψουν τον καιρό σε βάθος χρόνου, ενός ολόκληρου έτους τον καιρό. Πώς? Εξετάζοντας, όπως λέγανε, τις 12 πρώτες μέρες του 8ου φεγγαριού του χρόνου. Έλεγαν πως τα ζώα, η συμπεριφορά τους δείχνει τον καιρό που θα κάνει τις επόμενες μέρες. Και έτσι, όταν έβλεπαν πρόβατα να είναι συναγμένα το ένα δίπλα στο άλλο, με τα κεφάλια τους σκυμμένα, καταλάβαιναν πως η βροχή πλησιάζει. Ή όταν έβλεπαν τον ήλιο να έχει αντίλιο ή το φεγγάρι να έχει φωτοστέφανο, καταλάβαιναν πως οι βροχές δεν αργούσαν. Από τότε ως τα σήμερα, κύλησαν χρόνια πολλά. Φτάσαμε στους δορυφόρους. Δορυφόρους κάθε χρήσης. Δορυφόροι τηλεπικοινωνιακοί, που στέλνουν μηνύματα από τη μια άκρη στη γη μέχρι την άλλη, μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Ακόμα και τους αγαπημένους μας που λείπουν στην ξενιτιά, τους βλέπουμε στις οθόνες. Δορυφόροι για την πρόβλεψη του καιρού, για τα έκτακτα καιρικά φαινόμενα. Δορυφόροι που είναι κοντά μας πάντα και δεν μας αφήνουν στα ταξίδια μας να χαθούμε μέσα από τα GPS. Κατασκοπευτικοί δορυφόροι που τους έχει ο στρατός. Αλλά πράγμα παράδοξο.
Λένε πως ο στρατός των ΗΠΑ και του Καναδά, μαζί με τους δορυφόρους του, έχει στην κατοχή του και εκπαιδευμένα ταχυδρομικά περιστέρια. Άραγε